της αεροπορίας που σκοτώθηκε εδώ και είναι το μνημείο του μόλις μπαίνετε στο χωριό. Υπάρχει ένα γράμμα από το μέτωπο απευθείας που λέει και ιστορίες αυτό το πράγμα. Αυτά δηλαδή είναι ντοκουμέντα. Υπάρχει η μάχη της Τανάγρας εκεί, γιατί εδώ το 44 είχε γίνει μια μάχη και σκοτώθηκαν άνθρωποι. Περιγράφονται εκεί. Ό,τι μπορούμε μαζεύουμε. Και για να εκτεθεί ένα αντικείμενο, βέβαια δεν είναι απλή ιστορία, όπως θα το πάρουμε, έχουμε μάθει τι πρέπει να του κάνουμε, να το πλένουμε, με τι να τα συντηρούμε και όλα αυτά. Ό,τι υπάρχει εδώ. Αυτή τη στιγμή θα πενέψω το σύλλογό μας δηλαδή. Ό,τι υπάρχει εδώ, είτε ζωγραφισμένο από την εξωτερική πινακίδα μέχρι όλα αυτά, είναι από τα χέρια του συλλόγου. Δηλαδή έχουμε μπει βαθιά στη λαογραφία και παρακαλούμε όσους έχουν κάτι και θέλουν να το προσφέρουν, αν θέλετε στο σύλλογό μας, να ξέρετε ότι εδώ θα συντηρηθεί και θα αναδειχθεί καταλήλως. Μέχρι την αλυσίδα της φροντίσαμε να βρούμε μια γιαγιά, να μας δώσει την αλυσίδα, τη συνταγή. Αυτά τα ρητά που κυκλοφορούσαν την εποχή εκείνη. Ψαχνόμαστε. Αυτά τα παλιά νομίσματα. Σπάνιες εκδόσεις του Καραγκιόζη. Αυτό το αξιόλογο βιβλίο, η Αγία Σοφία. Εκεί μας έχουν δώσει εκεί κάτω οι φυλακισμένοι. Δηλαδή αρχίζει να μαθαίνετε το μουσείο μας προς τα έξω και έχουμε προσφορές. Συγγνώμη, αυτά είναι σπόροι. Αυτοί είναι σπόροι από το περιβάλλοντα χώρο, τους οποίους πουλάμε 2 ευρώ, τα ρίχνετε εδώ για τη συντήρηση του, έρχονται οι επισκέπτες, το έχουμε φτιάξει.